It's gone. Η Τόνια Σωτηροπούλου μας μεταφέρει την εμπειρία της ως James Bond girl. There isn't much road left. Take the bloody shot. Ο Daniel Craig είναι αγαπημένος μου Bond, γιατί δίνει μια πολύ ανθρώπινη υπόσταση στο ρόλο του Bond. Δεν είναι μόνο ένας υπερήρωας. Where the hell have you been? Enjoying death. I only have one question. Why not stay dead? There's no shame in saying you've lost a step. Αυτό που κάνω, αν και είναι πολύ μικρό, είναι το τρίτο Bond, όπως υπάρχει σε κάθε ταινία Bond. Και το όμορφο με αυτό το χαρακτήρα είναι το ότι, ενώ είναι κάτι μικρό, κατά κάποιο τρόπο είναι πολυδιάστατος. Γιατί δεν καταλαβαίνεις ποια είναι, πώς εμφανίζεται, πώς εξαφανίζεται. Είναι η πρώτη σκηνή σεξ σε Bond ever, γιατί συνήθως τον βλέπεις ή να σηκώνεται ή να φυλάει την κοπέλα και να πηγαίνει στο κρεβάτι. Και επίσης είναι το πρώτο τρίτο Bond girl που δεν πεθαίνει. Το εφηβικό θέατρο δίνει και φέτος το παρόν στη στέγη γραμμάτων και τεχνών. Τα ελεύθερα ύδατα είναι ένα έργο, το ιστορικό και το χρονικό μιας απαγωγής, όπου τρεις έφηβοι οικολόγοι, ακτιβιστές, αντιεξουσιαστές, απαγάγουν έναν άντρα λίγα χρόνια μεγαλύτερό τους, με βασικό αίτημα να σταματήσουν και να ακυρώσουν τη μεγαλύτερη επιχειρηματική δραστηριότητα ιδιωτικοποίησης των υδάτων στη χώρα μας. Προσπαθώντας να αποκαταστήσουν ένα δίκαιο που δεν προστατεύεται από την πολιτεία. Μέχρι τώρα το φαίνεται, αλλά χωρίς τη μορφή τελεσίδικης απάντησης, ας πούμε, ότι καμία ιδεολογία δεν είναι αρκετά ισχυρή και αφεκτική όταν ένας άνθρωπος με έναν άλλον άνθρωπο έρχονται σε προσωπική επαφή. Το κέντρο της Αθήνας συνδέεται με τη σύγχρονη καλλιτεχνική έκφραση στο Rooms to Art. Βρισκόμαστε στην Ομόνοια, σε ένα χώρο που από το 1960 μέχρι σήμερα φιλοξενούσε επαγγελματικούς χώρους, γραφεία, δηλαδή χώρους που η παραγωγή εργασίας ήταν μοναχική και επαναληπτική. Και σε αυτό το χώρο ακριβώς θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα ζωντανό οικοσύστημα δημιουργικών ανθρώπων, οι οποίοι θα δημιουργούν τα δικά τους έργα ταυτόχρονα με άλλους, θα δουλεύουν μαζί και όλο αυτό θα συμβαίνει ακριβώς στην καρδιά της Αθήνας. Η Χριστίνα Μαξούρη καλεί τις φίλες της και τραγουδούν ρεμπέτικα. Θα δούμε μια μουσική παράσταση και αποτελείται από 32 κομμάτια που πρώτο τραγούδησαν η Στέλλα Χασκίλ, η Μαρή Κανίνου και η Σωτηρία Μπέρ. Κάθε φορά θα υπάρχει και μια καλεσμένη, πολύ αγαπημένη και τραγουδίστρια, αλλά κύριος άνθρωπος, η Ματούλα Ζαμάνη, η Μάρθα Φριντζίλα, η Ελένη Κοκκίδου, η Νένα Μεντή. Μια